Να περάσει ο επόμενος. Παρακαλώ, ξεκινήστε. Την αγάπη σας. Ποιο τραγούδι θα μας πει? Ποιο τραγούδι θα μας πείτε? Από πού είστε? Σας μπερδεύουν πολλές ερωτήσεις μαζί? Για κάντε μια στροφή να σας δούμε το όλο σας look. Γιατί? Και πάλι το πρώτη φορά σε ώρα. Πρώτη φορά εμφανίζεστε. Δεν σας φαίνεται. Καταλέτω. Σαν ταλέντο. Μου λέτε οι γονείς σας είναι εξανθοί. Οι γονείς μου με παρατήσανε. Γιατί σας παρατήσανε? Δεν με αντέχανε. Για ποιο λόγο? Δεν μπορούσαν να συγκριθούν μαζί μου. Να ξεκινήσω. Ξεκινήστε. Θα πω ένα τραγούδι στη Μαρινέλα. Της Μαρινέλας, της παλιάς της νέας. Θα πω ένα της παλιάς και μετά θα πω και ένα της νέας. Ωραία, σας ακούμε. Κοίτα, στήσιμο, κοίτα. Rolling Stones ακούω. Άνοιξε! Φτάνει, δεν μας λέτε, έχετε καθαρίδι σπίτι σας? Πολλές. Περίεργο. Με αυτά τα τραγούδια πρέπει να φεύγουν. Κάντε και καμιά στροφή την ώρα που τραγουδάτε. Πω, τι διαφορικό είναι αυτό. Εγώ από διαφορικό είμαι μπροστά μου μαλένα. Ναι. Δεν έχω... Ότι έχετε όλο πίσω το έχετε. Δεν έχω ούτε κοιλιάς, ούτε κοιλιά, τίποτα. Σε μπράτα, πόδια. Για πείτε μας ένα τουρουβά. Από έλα μου, είναι ασυγκριτή η τρέλα μου, σ' αγαπώ, έλα μου, έλα μου, έλα μου. Είναι ασυγκριτή η τρέλα μου, σ' αγαπώ, έλα μου, έλα μου. Καθώς, περνάω στην επόμενη φάση. Πάντως αυτό που θα πάρετε από εμάς, Τα τρία, ούτε τα αρχίδια μας. Πάρτε κύριε τα αυτά. Τι δεν έχω γραμμένο.